Όχι. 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 Σκάσε. Λοιπόν, γεια σου, γεια. Αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube. Από μισό. Αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube και ελπίζω να σας αρέσει. Κάτσε να το χαμηλώσω λίγο γιατί ακούγεται πιο πολύ αριάν από μένα. Να. Λοιπόν, με λένε Αστέρια. Χαιστήκατε. Όχι. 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 Ναι, με λένε Αστέρια και στο στάδιο με λένε Κρέλια 16, έτσι. Ναι, λοιπόν. Τι να πω. Λοιπόν, ναι, αυτή εδώ είναι η κούκλα μου. Σ' άρεσε? Όχι, όχι, όχι. Ναι, το ξέρω, δεν είμαστε αστεία, εντάξει. Λοιπόν, εντάξει. Τι θέλω να πω, ναι. Έκανα αυτό το βίντεο γιατί μ' άρεσε να βλέπω και είχα προσπαθήσει και στο παρελθόν μια φορά, αλλά δεν τα κατάφερα. Ελπίζω να τα καταφέρω σήμερα. Και ναι, λοιπόν, θα κάνω διάφορα πράγματα. Ξέρω να σχεδιάζω κάτι λίγα, πολύ λίγα. Αχ, τι λέω, βασικά δεν ξέρω τίποτα. Λοιπόν, ναι. Και τι άλλα. Ναι, θα σας δείξω τη σουίτα μου. Όχι. Λοιπόν, αχ, αυτό εδώ είναι ένα unicorn. Yay! Και έχω κάνει και καλά με αυτό εδώ. Αντί είναι ένα ουράνιο τόξο. Και αυτά εδώ είναι. Και μ' άρεσε. Και πήρα με αυτά. Όλα αυτά με μόβ, έτσι. Αυτό μου το δώσανε δώρο στη γενέθλιά μου. Εδώ έχω κάποια κεκάκια και αυτό τι φάση. Ναι, οκ, απλά μου τα δίνουν έτσι. Και εγώ τα βάζω στην αποθήκη. Έχω και αυτό εδώ που μου τα έδωσε μια φίλη μου. Το βάλω εδώ. Και εδώ μια πετουλουδίτσα, ένα σκυλάκι. Αυτό το πήρα όταν έγινα η Royalty ή Superstar, δεν θυμάμαι. Και έχω και μία. Ακούστε λοιπόν, αυτό εδώ. Αυτό είναι το στέμα. Τι είναι ακριβώς? Να. Το πλήρωσα στα χρυσά. Τι είχα σίγουρα? 5. Εντάξει. Επειδή είχα προσφορά. Και γίνομαι βασίλισσα. Όχι. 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 Σκάσω. Ναι. Λοιπόν. Και αυτό έχει πρώτη σελίδα. Αυτά εδώ ήταν για να στολίσω το σπίτι μου και αυτά. Αλλά δεν πρόλαβα να στολίσω. Και έχει και ένα ποντίκι εδώ. Είμαι βρωμιάρα. Λοιπόν, και ας πάμε στις άλλες σουίτες. Απ' είναι all day, yeah. Μη σχολιάσει τη φωνή μου, ξέρω ότι έχω φανάρα. Αλλά εντάξει. Αχ, κόλλησε. Τι φορά. Not. Όχι. Όχι. Ξέρω, είμαι ό,τι να είναι βασικά. Βάλω αυτό εδώ. Να είμαι και λίγο πιο. Αλλά δεν θα κάτσω έτσι γιατί δεν μου αρέσει έτσι. Βάλουμε και κάτι άλλο πάνω. Το μποφ θα βάλω. Ξέρω εγώ, είμαι 13. Αλλά εντάξει. Λοιπόν. Ναι. Και βάλαμε τον μποφ. Έτσι. Μου πάει νομίζω. Είμαι λίγο γλυκούλα. Και αυτό εδώ το υπέροχο αρκουδάκι. Όχι. Όχι. Δεν μου το βάλω. Εμένα μου αρέσει, δεν το βάλω. Και το JB είναι Justin Bieber. Yes! Όταν δεν ξέρεις το τραγούδι της Αριάννας. Αλλά το βάζεις γιατί έτσι. Οκ. Εδώ δεν παίζει να έχω κάτι. Αλλά ας δούμε. Keep talking way too much. Ναι, τώρα κινούμε ρεζίλι. Αλλά οκ, βοηθάω λίγο. Ένα λεπτό. Μία. Κάνεις ανταλλαγή μαλλιών. Λάνι straight. Έλα, σε παρακαλώ. Όχι, εντάξει. Άχι. Έλα, βρε. Δεν κάνω trade γιατί φοβάμαι. Οπότε, όχι. Sorry. Θα μου βάλεις κρύο στο πανεπιστήμιο? Ναι, σε λίγο. Γιατί κάνω βίντεο
Συγγνώμη παιδιά μου, παίζει και να το κόψω αυτό και να μην φαίνεται μετά που θα το επεξεργαστώ το βίντεο. Sorry. Λοιπόν, παίζει και να μην φαίνεται καλά η ανάλυση, έτσι. Να, σίγουρα δεν φαίνεται καλά. Αν και έχω το J7. Αλλά η φάση που το ρίχνεις τόσες πολλές φορές που χαλάει η κάμερα. Ναι, οκ. Μιλάω πολύ λίγο. Γενικά δεν είμαι... δεν ξέρω τι κάνω στις σουίτες. Δεν μου αρέσει να φτιάχνω σουίτες. Μου αρέσει πιο πολύ να φτιάχνω την κούκλα μου παρά σουίτες. Και... boom! Οκ. Λοιπόν, να σας δείξω και τι ρούχα είχα. Τα φορέματά μου είναι αυτά. Οκ. Οκ. Εδώ έχουμε κάποια αξεσουάρ διάφορα στο σώμα, του σώματος φυσικά. Φόρμες που τους φτιάχνεις και τις πουλάς μόνοι σου. Οκ. Δεν θέλω να βγει πολύ μεγάλο αυτό το βίντεο γιατί θα με βαρεθείτε σίγουρα, οπότε δεν θέλω. Οπότε... όχι. Όχι. Οκ. These friends keep talking way too much. Say yes, I give you my... Okay. Όταν δεν ξέρεις το τραγούδι. Αυτό μαλάκα δεν το I've been all day. Εμπό! Όχι. Λοιπόν, αυτά είναι τα σορτσάκια. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Για κάποιο λόγο. Το πήρα 74, ok. Γενικά δεν έχω τα τέλεια ρούχα, αλλά είναι καλά είναι για μένα. Αυτό, ok, sorry. Ok, κάντε με άτομα θέλετε, δέχομαι τα πάντα, έτσι. Καραλία Love 16 όπως είπαμε. Κάτσε να το ξαναβάλουμε. Ελαραριάνα. Ok. Εδώ έχουμε χάλια πράγματα. Οι μπλούζες μου αρέσουν λίγο, πολύ λίγο. Πολύ λίγο. Butcher Body. Έχω λίγο σπάνι, αλλά δεν είναι πολλές σπάνιες γιατί εγώ θέλω να πάρω του basics. Ok. Και διάφορα άλλα, έτσι, τατού και τέτοια. Επίσης, όποια έχει αυτά εδώ, αυτά εδώ, το βρακιά αυτό και αυτό και αυτό, να μου γράψει, ξέρω εγώ, πουλάς Κυριακούς, πώς λέγεται το κανάλι σου. Ok. Βασικά, ακόμα δεν ξέρω πώς θα το ονομάσω, οπότε ok. Ok. Λοιπόν, παιδάκια μου, αυτό ήταν το πρώτο μου βίντεο. Στο επόμενο βίντεο θέλω να σας δείξω το σαλόνι μου ομορφιάς. Θέλω να κάνω και διάφορα όπως κόλλησα συμβουλές, ναι, για να γίνετε καλύτερες, γιατί όχι τέλειες, γιατί ούτε εγώ δεν είμαι τέλεια. Πιστεύω ότι κανείς δεν είναι τέλειος. Αλλά δεν σπάνω για να γίνετε κάπως καλύτερες στο Stardoll. Αλλά δεν έχω πρόβλημα, δηλαδή. Όλες οι κούκλες μου αρέσουν εμένα και ακόμα και αυτές που δεν έχουν πολλά πράγματα, ξέρω εγώ. Μου αρέσουν, δεν ξέρω. Όλες οι κούκλες είναι ωραίες, αλλά δεν είναι. Ok, συμβουλές, άμα θέλετε να σας κάνω και στην κούκλα σας, έτσι, μόνο σε εσάς, αλλά και γενικά και για μια καινούργια κούκλα, άμα θέλει κάποια να μπει στο Stardoll, ξέρω εγώ, να της δώσω μια συμβουλή για το πώς να φτιάξει την κούκλα της. Όχι τέλεια, το ξαναλέω, γιατί δεν είμαι τέλεια. Δεν ξέρω πώς να φτιάχνω την κούκλα. Τέλεια. Ό,τι βλέπετε δηλαδή εδώ. Αυτό. Μόνο. Οπότε ναι. Λοιπόν. Τι άλλα. Τίποτα. Αυτά. Ό,τι θέλετε, δεν ξέρω. Θα μου γράφετε και εσείς τι θέλετε να σας πω. Και Q&A. Και φάρσες θέλω να κάνω. Ναι, θέλω να κάνω στην κολλητή μου. Στην κολλητή μου και στο κολλητό μου. Και στην άλλη κολλητή μου. Γιατί έχω... Καλά, ok, εντάξει, και αυτή. Αλλά, ok. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Ok, ήταν μεγάλο, το ξέρω, σας ζάλισα πάρα πολύ. Αλλά άμα φτάσετε μέχρι εδώ, γράψτε από κάτω καρπούζι. Ok, είναι το αγαπημένο μου φρούτο, οπότε αν θέλετε, γράψτε καρπούζι.
καρπούζι. Μάνα καρπούζι! Έτσι ονομάσα το κανάλι μου. Καρπουζάκια Lover. Ή κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Οκ, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας! Α, και θέλω να κάνω και giveaway. Άσχετα.